έρχονται μέρες δύσκολες. Θα πάνε μέσα στα μεσάνυχτα. Ξέρεις, τότε που οι νύχτες γίνονται μέρες ολόκληρες. Τότε που οι σκέψεις γίνονται ολόκληρες ζωές. Τότε που τα θέλω μάχονται με τα πρέπει. Και αποδέχεσαι το τώρα. Θες δε θες. Ξυπνάω συνέχεια στους ίδιους εφιάλτες. Τη μία στιγμή είμαι στη βεράντα και καπνίζω ενώ ο ήλιος δει με εκείνη δίπλα μου να τελειώνει το ποτό της. Και την επόμενη βλέπω τον ίδιο μου το θάνατο μέσα σε ένα αυτοκίνητο. Μέσα σε ένα γραφείο. Πίσω από την ταμιακή. Υπάρχουν παιδιά δίπλα μου που κλαίνε. Μου φωνάζουν πως εγώ φταίω. Φωνάζουν ξύπνα. Και εγώ ανοίγω τα μάτια μου σε μια ζωή που σχεδόν ξέχασα ότι υπάρχει. Ανοίγω το φως. Κάθε μέρα ζορίζεσαι. Κάθε μέρα περπατάς μέσα στην πόλη. Προσπερνάς, βλαστημάς, προσκυνάς, περπατάς. Και ψάχνεις σε κάθε διασταύρωση να βρεις που ήθελες να στρίψεις εξ αρχής. Ποτέ δεν στρίβεις εκεί που ήθελες. Παίρνεις το δρόμο για να φτάσεις σε ένα ραντεβού που στο ορίσανε άλλοι. Πάλι σε συγκεκριμένο μέρος. Πάλι μια συγκεκριμένη ώρα. Όμως όταν φτάνεις, πάντα το χρώμα λείπει. Πάντα. Όλα είναι άσπρα και μαύρα. Όλα. Και ενώ προσπαθείς, πραγματικά προσπαθείς, το γκρι το αντέχεις μόνο στη συννεφιά. Γιατί σε βροχή. Έρχονται μέρες δύσκολες, κάπου ανάμεσα στα μεσάνυχτα. Ξέρεις, τότε που οι νύχτες γίνονται μέρες ολόκληρες. Τότε που οι σκέψεις γίνονται ολόκληρες ζωές. Τότε που τα θέλω, μάχονται με τα πρέπει. Και αποδέχεσαι το τώρα, θες δε θες. Τα σπρώμαυρα γίναν γκρι και κρύφτηκαν σε συννεφιά. Μας χαμογελάνε καμιά φορά, αλλά το χάνουμε, κοιτάμε στα κινητά. Μια μέρα θα ξυπνήσεις ζωηρά. Θα ξεχάσεις το κινητό σου στο φορτιστή. Θα βγεις έξω, ο δρόμος θα είναι φωτιά. Θα ξέρεις που ήθελες πραγματικά να πας και δεν θα μπορείς. Θα είναι όλα αποκλεισμένα. Σπίτια, αμάξια, λεωφορεία. Όλα τυλιγμένα από φλόγες και ουρλιαχτά. Τότε εσύ δεν θα φωνάξεις. Θα χαμογελάσεις στον ουρανό. Θα ανοίξεις τα χέρια να αγκαλιάσεις την επερχόμενη συννεφιά. Θέλει υπομονή. Ο ουρανός είναι γκρι σε 5 λεπτά και εσύ κλείνεις τα χέρια. Σφίγγεις την αγκαλιά, όλο το χαμό που έχεις να αντιμετωπίσεις. Τις φωνές, την αμφιβολία των γονιών σου που πίστευαν πως δεν μπορείς. Των φίλων σου που σου είπαν να σοβαρευτείς και να μην ζεις καθημερινά 7 με 3. Τις νυχτερινές βάρδιες, τους κόπανους που ανέχτηκες γιατί το μεροκάμα το είχε μεγαλύτερη σημασία. Και φυσικά τη δασκάλα του δημοτικού που προσπάθησε τόσες φορές να σου κόψει τα φτερά και να τα ταΐσει σε μια φωτιά σαν αυτή που καίει τη διαδρομή σου σήμερα. Σφίγγεις την αγκαλιά σου τη συννεφιά. Σφίγγεις. Μέχρι να τη σκάσεις και να φτιάξεις βροχή. Σε λίγο το τοπίο θα είναι βατό. Οι άνθρωποι που ούρλιαζαν ήσυχοι και χαμογελαστοί. Δεν θα φωνάζουν. Κι εσύ θα νιώθεις στο πρόσωπό σου τη βροχή. Γιατί εν τέλει εγώ είμαι η βροχή. Ανοίγω τα μάτια μου, ανοίγω τα πάντα μου για να καταφέρω να υπάρξω εκεί που όλοι απλά επιβιώσαμε. Ρουτίνα η ζωή μας, ζωή μας η ρουτίνα. Ζούμε για το επόμενο ραντεβού, το επόμενο meeting, το επόμενο μεροκάματο, το επόμενο νεκροταφείο. Ζούμε στον γκρι ψάχνοντας για χλωμά χρώματα στον αέρα. Ζούμε στον γκρι βρίσκοντας όλες τις αποχρώσεις ίδιες. Αν πρέπει να παλέψω, θα το κάνω. Και αν πρέπει να τα καταφέρω, θα παλέψω γι' αυτό. Είναι πολλά τα αν σε αυτή τη ζωή, μάλλον. Και είναι πολλά που δεν τα περιμένεις, όμως θα έρθουν. Μάλλον. Τα παιδιά που φωνάζουν στο κεφάλι μου είμαι εγώ και μου φωνάζω ξύπνα. Συνέχεια μου φωνάζω να αφήσω τα χρώματα στη θέση τους. Να αφήσω τον γκρι στη θέση του. Να αφήσω τα πρέπει για τα θέλω μου. Τα μάτια να δακρύσουν, τα χείλη να ανοίξουν. Τα χέρια να αγγίζουν άλλα χέρια. Την καρδιά μου να ηρεμήσει. Να ξυπνήσω, να ζήσω. Να πας να πεθάνεις. Μετά τους χειρότερους εφιάλτες ξημερώνουν οι πιο αγνές ανατολές. Μετά τις χειρότερες μας νύχτες έρχονται οι πιο όμορφες στιγμές. Γιατί αν πια τα έχεις χάσει όλα, δεν έχεις τίποτα άλλο να χάσεις. Και αν δεν γίνεται να χάνεις άλλο, μόνο να νικάς μπορείς. Μέσα στο γκρι, το μόνο που μπορείς να δεις είναι το χρώμα. Και αν δεν το βλέπεις, γίνεσαι εσύ πολύχρωμος. Έγινε. Ακόμα και αν αυτό σημαίνει να γίνεις το πιο σκοτεινό μαύρο.